Για παιδιά, σήμερα παίζουμε Geometry Dash. Εγώ μπορείς να φτιάξεις πίστες. Να κάνεις τα πάντα. Σήμερα παίζουμε τα recent level. Θα είναι μια καλή αρχή. Ξέχασα ότι τα levels δεν λειτουργούν τέτοια στιγμή για κάποιο λόγο. Οπότε ας πάμε στα μέσα. Πρώτα θα δοκιμάσουμε το dry out. Τα άλλα τα έχω κερδίσει. Και πόσο πολύ χρειάζεται. Τέλεια. Ως το καλό. Γιατί πέθανε. Και εγώ παίζω για αρκετό χρόνο αυτό το βίντεο παιχνίδι και είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Ακόμα και αν το έβαλα στο City όταν έβαλα το τέλειο στο βίντεο μου στο YouTube. Αν δεν το έχετε δει το καλό πέθανα στη μέση της πίστας. Στο καλό. Εντάξει, γύρισα πάλι. Εγώ είπα να δοκιμάσουμε μια άλλη πίστα που λέγεται Base After Base και την έχω κερδίσει, οπότε είναι 100% legit ότι θα την κερδίσω αυτή τη φορά. Εύκολη. Ως το καλό. Ναι. Τέλεια. Ναι. Πάμε λίγο. Τελικά άλλαξα γνώμη και θα δοκιμάσουμε τις δικές μου πίστες επειδή δεν θα τις έδειξα. Θα αρχίσουμε με την πίστα Temperus. Και είναι μια ωραία που μπορούμε να αρχίσουμε. Για κάποιο λόγο πρέπει να περιμένω τόσο πολύ. Μόνο τα servers τους έπεσαν διότι χρειάζονται ακόμη έναν μήνα για να φτιάξουν το νέο update. Πάλι. Ορίστε, το Temperus σας το έδειξα. Το επόμενο είναι Crash. Και να σας το δείξω. Να είμαστε! Σας το κράσαρα για εσάς.
Εγώ το κρασάρω μόνο μία φορά για να μην βγάλει αυτό το πολύ, ότι να είναι μήνυμα ότι κρασάρει πολλές φορές. Ορίστε. Όπου υπάρχουν αυτά εδώ τα παράσινα, καρασάρι. Και υπάρχουν πολλά. Τώρα θα σας το δείξω όλο. Εκτός από αυτό το πόρταλ. Ναι, αυτό το μήνυμα εννοούσα. Vale. Ναι, όχι! Πρέπει να πει. Εδώ τελειώνει το βίντεο. Γεια σας!